παίξουμε Minecraft, αλλά σε έναν σερβερ που είναι σαν το GTA. Βλέπετε πάνω, λέγεται Grip Roleplay. Αυτό το σερβερ έχει όπλα, κιάλια, έχει δουλειές και γενικά έχει πολλά πράγματα. Ναι, εδώ πέρα βλέπετε είναι αστυνομικό και εγώ αστυνομικός είμαι. Εδώ πέρα είναι ένα κατάστημα. Εδώ πέρα είναι που δεν ξέρω. Έχει gun shops, συνεργεία. Και για να παίξετε σε αυτό το σερβερ πρέπει να είστε στο Discord του server του. Θα σας αφήσω το Discord του server στην περιγραφή. Άμα τα καταφέρω να το βάλω, διότι έχω κάποια μικροπροβληματάκια, αλλά δεν πειράζει. Και σήμερα θα σας δείξω τι κάνω σε έναν τέτοιο server. Αυτή τη στιγμή είμαι off. Και θα μου δώσετε ένα λεπτάκι να κάνω κάτι. Να θυμάσω κάτι. Ωραία. Θα σας δείξω τι έχει αυτή η πόλη. Η αρχή έχει voice chat, που σημαίνει ότι βάζετε ένα κουμπί με το οποίο θέλετε να μιλάτε από τα settings και μπορείτε να μιλάτε. Έχει όπλα όπως είπα, κιάλια, δουλειές, markers, map και λεφτά. Βαντράου, βγάζω εδώ 50 ευρώ, νάδα, τα βλέπετε. Ας τα βάλουμε πάλι μέσα. Έχουμε send, φαγητό, μεγάλη πόλη, βενζινάδικα, οχήματα. Να, εδώ πέρα είναι ένα από τα συνεργεία. Πώς βλέπετε. Και αυτό είναι ένα μικρό βίντεο για να σας δείξω πώς είναι το server. Λέγεται Grip Roleplay και είναι ένας πάρα πολύ καλό server για να παίξετε μαζί με τους φίλους σας. Αρκεί να ξέρετε RP. Μπορείτε να κάνετε μια φόρμα συμμετοχής για να μπείτε στην αστυνομία που είμαι κι εγώ και να παίξουμε μαζί παρέα. Οπότε, γεια σας, τα λέμε σε κάποιο άλλο βίντεο.